επιτυχία, δημιουργούν πρόοδο, δημιουργούν καλά αποτελέσματα. Τα λόγια μας των αντρών προς τις γυναίκες μας έχουν τεράστια δύναμη. Πρέπει να λέμε στις γυναίκες μας λόγια αγάπης, λόγια ενθάρρυνσης, λόγια αναγνώρισης του κόπου της υπηρεσίας του σε εμάς και στα παιδιά μας. Και ιδιαίτερα όταν κοπιάζουν και εργάζονται και μέσα στο σπίτι, αλλά και εκτός του σπιτιού, είτε στο έργο του Θεού, είτε σε οποιαδήποτε εργασία. Υπάρχουν γυναίκες χριστιανών που ζουν σε αποθάρρυνση και αποτυχία γιατί οι σύζυγοί τους μιλούν άσχημα λόγια σε αυτές ή για αυτές. Πρέπει λοιπόν να συνειδητοποιήσουμε ότι τα λόγια μας είτε κατεβάζουν τους ανθρώπους είτε τους ανεβάζουν. Είτε οι γυναίκες μας, είτε τα παιδιά μας, είτε εσείς οι γυναίκες τους συζύγους ή τα παιδιά. Τα λόγια μας πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι είτε μεγαλώνουν την αξία στα μάτια τους των άλλων, είτε όχι. Έχεις μια συγκεκριμένη αξία που ο Θεός ξέρει ποια είναι αυτή η αξία. Αυτή την αξία χρειάζεται και εσύ να την καταλάβεις και αν ρωτάς ποια είναι η αξία μου, τότε η απάντηση έρχεται από την απάντηση στην ερώτηση πόσο αξίζει το αίμα που έχεις δώσει στο σταυρό. Μπορεί κάποιος να μετρήσει με υλικό πλούτο το τίμιο και άγιο και άφθαρτο αίμα της θυσίας του Ιησού Χριστού στο σταυρό, το οποίο σε λίγα λεπτά θα θυμηθούμε τον θάνατό του. Η απάντηση είναι όχι. Είναι ανεκτήμη της αξίας του αντίλητρου του αίματος του Ιησού Χριστού. Τόσο λοιπόν ανεκτήμη τη αξία έχει στα μάτια του Θεού. Γι' αυτό λοιπόν, μάθε με αυτή την αξία να βλέπεις τον εαυτό σου. Μην σκέφτεσαι για τον εαυτό σου ούτε κατώτερα από αυτή την αξία, ούτε βέβαια και ανώτερα με την σαρκική αντίληψη ως προς το τι μπορείς να κάνεις για τον Θεό. Ή ως προς το τι μπορούν οι άλλοι να κάνουν για τον Θεό. Συνήθως επηρεαζόμαστε αρνητικά από τα λόγια των άλλων. Και συνήθως η ζωή μας επηρεάζεται και παράγει αρνητικά αποτελέσματα από τα αρνητικά λόγια των άλλων. Και πιστεύουμε αυτό που λένε οι άλλοι σε εμάς. Η ερώτηση όμως είναι τι ο Θεός λέει για εσένα και για μένα. Και ο Λόγος του Θεού μιλάει πάντοτε καλά για τον Υιό και την κόρη του που ακολουθεί τον Ιησού Χριστό. Αμήν. Αμήν. Ο Θεός σήμερα σκέφτεται καλά για εσένα. Ο Θεός δεν σκέφτεται άσχημα για σένα. Ο Θεός σκέφτεται με αγάπη για σένα. Και τα λόγια του για σένα να είναι αμέτρητες ευλογίες. Είναι καλό λοιπόν να λέμε ο ένας τον άλλον, ιδιαίτερα στο σπίτι, αλλά και οι αδελφοί Χριστό, αδέλφια, σε εκτιμώ, σε αγαπάω. Μπορεί κάποιος άντρας να είπε στη γυναίκα του, σε αγαπώ πριν 5 χρόνια ή 20, 30 ή 45, την μέρα του γάμου, αλλά όμως είναι πολύ καλύτερο να της πεις της γυναίκας σου σήμερα ότι την αγαπάς. Σήμερα δεν στο είπα, χθες όμως το είπα. Χθες το βράδυ πήγαμε μια βόλτα με την Ευτέρη εκεί στη γειτονιά και κάποια στιγμή σε ένα παρκάκι σταματήσαμε, την έπαιζε σε αγκαλιά και της λέω «Σ' αγαπάω». Η Ευτέρη είναι το κοριτσάκι που θα γνωρίσει πριν 20 χρόνια. Τώρα είναι το κορίτσι. Άλλαξε ο συναισθηματισμός της, άλλαξε η ψυχική της διάθεση. Και βέβαια όταν και εκείνη μου λέει ότι με αγαπάει, και εγώ νιώθω έτσι καμιά 20 χρόνια, 30 νεότερος και ενθαρρύνω. Εάν θέλουμε λοιπόν τον Θεό να κατεβαίνει στο σπίτι μας, τότε πρέπει να αρχίσουμε εμείς να ενθαρρύνουμε και ψυχολογικά και πνευματικά, αν μου επιτρέπετε τη λέξη, να ανεβάζουμε μέσα στον άλλον. Όχι με λόγια κολακίας, ψεύδους, δεν μιλάμε για λόγια μαγικά, αλλά μιλάμε αυτά ακριβώς που ο Λόγος του Θεού μας συμβουλεύει να λέμε. Είσαι πολύτιμος, είσαι πολύτιμη, είσαι πολύτιμη, είσαι πολύτιμη, είσαι ευλογημένος. Θα κάνεις καλά πράγματα στη ζωή σου και δόξα τω Θεώ για αυτά που έχεις καταφέρει μέσα στον Θεό. Αν λοιπόν το Θεό μας το θέλουμε να κατέβει στο σπίτι μας, έτσι θα ευλογούμε μες τον άλλον. Έτσι λέει θα ευλογήσετε τους γιους Ισραήλ, είπε στο Μωυσή, αριθμή 6 κεφάλαιο 23-25. Ο Κύριος να σε ευλογήσει και να σε φυλάξει. Ο Κύριος να επιλάμψει το πρόσωπό του επάνω σου και να σε ελεήσει. Ο Κύριος να επιλάμψει το πρόσωπό του επάνω σου και να σου δώσει ειρήνη. Με άλλα λόγια, μίλα λόγια χάρις, μίλα λόγια επιτυχίας, μίλα λόγια νίκης, μίλα λόγια καλής προόδου.
Είναι τα λόγια που ο Θεός μας ζητάει. Δεν είναι, ξαναλέω, ένα μαγικό τρίκ που όταν το κάνουμε θα δούμε αυτό που θέλουμε. Είναι τα λόγια που ο Θεός μας ζητάει μέσα από τον λόγο του να μιλάμε και να ευλογούμε ο ένας τον άλλον. Ευλογημένος να είσαι και ευλογημένη στη δουλειά σου. Ευλογημένος να είσαι και ευλογημένη στο έργο που κάνεις. Οι παλιοί μας οι πρόγονοι λέγανε να πιάνεις, λέει, ξέρω εγώ, χώμα και να γίνεται χρυσός. Πες το αυτό. Δεν έχει ανάγκη η Εκκλησία από υλικά αγαθά. Γιατί έχουμε αυτό το πνεύμα της κακομοιριάς, ότι όποιος πρέπει να είναι του Κυρίου, πρέπει να είναι και κακομοίρης, να είναι κανένα τρίπια έτσι, να το δουν οι άλλοι και να πούνε, να του πετάξουμε κάνα κοκαλάκι. Όχι. Ο Λόγος του Θεού λέει μας έχει ευλογήσει με κάθε ευλογία στα ουράνια. Ο Λόγος του Θεού λέει ότι το έργο του Κυρίου χρειάζεται τον πλούτο και τον πνευματικό και τον υλικό. Ο Κύριος Ιησούς πιο πολλές φορές μιλάει ο ίδιος για τα χρήματα παρά για το αίμα του. Έχουν αξία τα χρήματα, τα υλικά, αυτή είναι αξία που ο Θεός τους δίνει για να προχωρήσει το Ευαγγέλιο. Για να καθόμαστε σε αυτά τα καθίσματα και να είμαστε σε αυτόν τον χώρο, όλοι μας συνεισφέρουμε από την συνεισφορά μας και την προσφορά μας, τον οβολό μας όπως λένε. Πριν 40-45 χρόνια να ξεκινήσει αυτό το έργο, αυτή η αίθουσα έκανε παρόμοια κάποιοι και Έλληνες και ξένοι βοήθησαν. Τι θέλω να πω. Ο Θεός θέλει να σκεφτόμαστε καλά πράγματα. Θέλει να σκεφτόμαστε με πλατή νου. Θέλει να σκεφτόμαστε πλούσια και πνευματικά και υλικά. Ό,τι μου έχει δώσει ο Θεός στη ζωή μου, το έχω σκεφτεί, το έχω οραματιστεί εκ των προτέρων, μήνες ή χρόνια πριν. Μιλάω και πνευματικά και υλικά. Προσέπεισε να σου δώσει ο Θεός κάτι πνευματικό, σκέψου το. Και πες, Κύριε, ένα από εσένα δώσ' το μου. Προσέπεισε να σου δώσει κάποιο υλικό που έχεις ανάγκη, προσκέψου και προσευχήσου και άφησε το πνεύμα του να σου ζωγραφίσει στη φαντασία σου. Και αν ο Θεός στο δίνει, θα στο δώσει ο Θεός και θα στο φανερώσει στη ζωή σου. Θα ήθελα πριν τελειώσω σήμερα αυτό το μήνυμα να διακηρύξω καλά λόγια σε εσάς. Θέλω να σας μιλήσω και να σας διακηρύξω ότι είστε ευλογημένοι με την υπερφυσική σοφία του Ιησού Χριστού και έχετε καθοδήγηση από τον ίδιο τον Θεό. Διακηρύττω ότι είστε ευλογημένοι με δημιουργικότητα, με θάρρος και με ικανότητες. Είστε ευλογημένοι με ισχυρή θέληση στο να είστε μαθητές του Κυρίου Ιησού Χριστού και να κάνετε το έργο. Διακηρύττω ότι είστε ευλογημένοι ο κάθε ένας και κάθε μία με καλή οικογένεια, με καλή υγεία, με καλούς φίλους, με καλούς συνεργάτες και με καλή ολοκλήρωση και ευόδοση όλων όσων κάνετε στη ζωή σας. Και εσείς και η οικογένειά σας και μαζί με αυτούς τους ανθρώπους. Διακηρύττω ότι είστε ευλογημένοι με επιτυχία και προαγωγή σε κάθε τομέα της ζωής σας, με θεία προστασία από κάθε τι κακό. Διακηρύττω ότι είστε ευλογημένοι με μια υπάκοη καρδιά, με μια θετική και αισιόδοξη αντίληψη της ζωής. Νομίζω θα κάνατε καλά για το δικό σας καλό να λέτε σε κάθε μια από αυτές τις ευλογίες αμήν. Μπορείτε να πείτε και στο τέλος, αλλά εγώ αν ήμουν εκεί στο κάλεσμα θα έλεγα αμήν σε κάθε ευλογία. Διακηρύττω ότι είστε απαλλαγμένοι από κάθε κατάρα και κακό λόγο που έχει υποθεί εναντίον σας. Κάθε κακός και αρνητικός λόγος που έχει εκτοξευθεί εναντίον σας. Διακηρύττω ότι είναι ακυρωμένος, καταστραμμένος. Σπάζω όλα αυτά και τα καθαρώ στο όνομα του Παντοδύναμου Κυρίου Ιησού Χριστού. Διακηρύττω ότι είστε ευλογημένοι στην πόλη, είστε ευλογημένοι στη χώρα σας, ευλογημένοι στην πατρίδα σας. Έλληνες, Βούλγαροι, όπου πάτε, Αλβανοί, Ασιάτες, Αφρικάνοι, Φιλιππινέζοι. Είστε ευλογημένοι όταν βγαίνετε έξω και είστε ευλογημένοι διακηρύττω όταν είστε μέσα. Διακηρύττω ότι κάθε τι που πιάνετε με τα χέρια σας για να το κάνετε είναι ευλογημένο με επιτυχία και καρποφορία. Και καθώς λαμβάνετε αυτή την ευλογία πάνω στη ζωή σας, μπορείτε να φωνάξετε μόλις σας στην καρδιά αμήν. Μάθετε λοιπόν. Ας μάθουμε λοιπόν να μιλάμε ευλογία πάνω στη ζωή μας. Για το παρόν και το μέλλον. Μάθετε να μιλάτε ευλογία στη ζωή των μελών της οικογένειάς σας και των συγγενών σας.
Ξέρω ότι οι περισσότεροι από εμάς κάθε μέρα αφήνουμε πάρα πολλές ώρες χωρίς να σκεφτόμαστε κάμποσες ώρες, όχι μερικά δευτερόλεπτα, κάμποσες ώρες και αυτή τη σκέψη να την κάνουμε ευλογία καλών πραγμάτων. Γι' αυτό και δεν έχουμε αποτελέσματα αναμενόμενα, ενώ θα μπορέσουμε και θα έχουμε και έχουμε αποτελέσματα πιο δημιουργικά, πιο παραγωγικά, πιο καρποφόρα όταν μιλήσουμε αυτό που σκεφτόμαστε, την ευλογία. Μάθετε λοιπόν να μιλάτε ευλογία πάνω στη ζωή σας και στη ζωή κάθε αδελφής και αδελφού σας στον Χριστό. Ξαναθυμίζω ότι μια ευλογία δεν είναι ευλογία μόνο όταν τη σκέφτεστε ή ακόμα και με το να τη θέλετε να την πείτε. Η ευλογία είναι ευλογία και γίνεται γεγονός αυτό που περιέχει μόνο όταν τη μιλάτε. Χρησιμοποιείτε λοιπόν το στόμα σας και τη γλώσσα σας να μιλάτε συνεχώς μόνο ευλογίες. Και ο Θεός θα σας πάει σε ένα ανώτερο επίπεδο νίκης και θριάμβου. Στο όνομα του Ιησού Χριστού μας. Αμήν.